Μπορώ να δεσμευτώ, όχι μόνο δηλαδή για την κατάργηση της βάσης εισαγωγής, εάν το επόμενο διάστημα ο ΣΥΡΙΖΑ ξαναέρθει στη διακυβέρνηση του τόπου και εγώ στη θέση του Πρωθυπουργού, αλλά να δεσμευτώ και ότι όλα τα παιδιά τα οποία σήμερα κόβονται, αδίκως κατά την άποψή μου, ενώ θα μπορούσαν να έχουν περάσει, θα έχουν τη δυνατότητα, αν το επιθυμούν, να καταθέσουν μηχανογραφικά. Φωτιές άναψε η δήλωση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ μετά τη διαδικτυακή συνάντησή του με υποψηφίους πανελλαδικών εξετάσεων. Για εργαλειοποίηση των πανελλαδικών και εμπόριο φρούδων ελπίδων κάνει λόγο σε ανακοίνωσή του το Υπουργείο Παιδείας. Σε ένα απίστευτο κρεσέντο λαϊκισμού και μακριά από κάθε έννοια ασφάλειας δικαίου, ο κύριος Τσίπρας εξήγγειλε την κατάργηση των πανελλαδικών εξετάσεων. Το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι το μικροκομματικό όφελος και ουδόλως το μέλλον και η προοπτική των νέων. Κόντρα και στη Βουλή μετά την πρόσφατη αναφορά του Νίκου Φίλη ότι όταν τα παιδιά της Υπουργού Παιδείας μεγαλώσουν θα μάθουν ότι η μητέρα τους κατέσφαξε τουλάχιστον 20.000 υποψηφίους από τα πανεπιστήμια. Να πάρει θέση ο ΣΥΡΙΖΑ για όσα είπε εναντίον της ο βουλευτής του, ζήτησε η Νίκη Κεραμέως. Εσείς λοιπόν, οι δήθεν δικαιωματιστές του ΣΥΡΙΖΑ, θα πρέπει να είστε οι πρώτοι να καθίστε στα θρανία των εργαστηρίων δεξιοτήτων που εισάγονται. Προσπάθεια παραπληροφόρησης, συκοφάντησης της αξιοπρεπής και υποβάθμισης του επίπεδου συζήτησης στη Βουλή. Ντροπή στην κυρία Κεραμέως. Το νομοσχέδιο για την αξιολόγηση εισάγεται τη Δευτέρα στην Ολομέλεια της Βουλής.